Γεια σας, λοιπόν σήμερα θα σας δείξω πώς θα κάνουμε με πλέξι-φλέξι το γράμμα α. Λοιπόν, θα χρειαστούμε λαστιχάκια όπως ξέρετε και τον εργαλειό μας και τέτοιο φυσικό. Λοιπόν, παίρνουμε δύο τέτοια, ό,τι χρώματος θέλετε και τα βάζουμε έτσι. Εδώ, από εδώ που αρχίζει, εδώ παιδιά, εδώ. Εντάξει. Μετά παίρνουμε και από το άλλο και βάζουμε το ίδιο, βάζουμε δύο όμως, δύο βάζουμε για να μας βγουν και καλά. Δύο και βάζουμε και εδώ. Εντάξει. Μετά παίρνουμε άλλα δύο και βάζουμε εδώ, στο από κάτω. Και μετά βάζουμε και άλλες, αλλά 8 φορές βάζουμε. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 6, 7, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. 8. Και κάνουμε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8. Λοιπόν, και μετράμε εδώ, κοιτάξτε λίγο γιατί 1, 2, 3, 4. Εδώ σταματάμε στο 4, μετράμε δηλαδή 4 λαστιχάκια και κατεβαίνουμε σε αυτό και να το. Εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα, εδώ θα πάρουμε άλλα δύο. Μισό λίγο παιδιά. 1, 2, 3, 4, εδώ. Θα πάρουμε δύο, θα το πατήσουμε έτσι, αυτό να πάει λίγο πιο μέσα. Και θα το περάσουμε μόνο από εδώ, δεν θα περάσει απέναντι. Πώς εννοώ, εδώ. Και μετά παίρνουμε άλλα δύο και το πηγαίνουμε από εδώ και στο άλλο. Συνεχίζουμε δηλαδή. Ωραία. Κοιτάξτε πώς βγήκε. Λοιπόν. Όπα, που είναι η κάμερα. Μισό λίγο παιδιά. Λοιπόν. Sorry. Λοιπόν, μετά παίρνουμε ένα ακόμα τέτοιο και παίρνουμε και το τσιμπιδάκι μας. Και παίρνουμε έτσι, εγώ χωρός, το βάζουμε έτσι
και το κάνουμε μία φορά, έτσι, και μετά το κάνουμε 3 φορές, μετά το κάνουμε 2 φορές, ώστε να σας πω λίγο πιο κανονικά. Εδώ πέρα να υπάρχουν 3, 1, 2, 3, βλέπετε, εντάξει. Λοιπόν, μετά αυτά τα 3 τα παίρνουμε και τα βάζουμε εδώ πέρα στην άκρη. Στην άκρη που τελειώνει η μία πλευρά, sorry, και παίρνουμε πάλι άλλο ένα. Κοιτάξτε λίγο που το έβαλα. Το έβαλα εδώ αυτό το τρίτο. Το έβγαλα από το ζυμπιδάκι και το έβαλα εδώ. Και παίρνουμε πάλι και κάνουμε 1, 2 και πάλι μου βγαίνουν 3. Το παίρνω έτσι. Ouch. Και το βάζουμε. Εντάξει. Λοιπόν. Τέλεια, το βάλαμε. Και τώρα θα πάρουμε πάλι άλλο ένα και θα κάνουμε 2 φορές. Ώστε να βγουν 2 τέτοια. Και μετά το παίρνουμε και κοιτάξτε που το βάζουμε. Το βάζουμε εδώ πέρα που έχουμε κάνει μία γραμμή, το βάζουμε πάνω από αυτό. Δεν περνάει όμως από εδώ. Να σας το δείξω. Εδώ πέρα αυτό που βάλαμε 2 μόνο φορές που τυλίξαμε. Μία φορά τυλίξαμε, αλλά όμως βγήκαν 2. Λοιπόν, εδώ πέρα το βάζουμε. Εντάξει παιδιά, εδώ πέρα δεν περνάει από εδώ, απλώς εδώ. Το πατάμε λίγο αυτά να πάει πιο μέσα, να πάνε πιο μέσα. Και το βάζουμε. Ωραία. Και μετά παιδιά κοιτάξτε τι κάνουμε. Λοιπόν το παίρνουμε έτσι. Λοιπόν, περιμένετε λίγο. Λοιπόν, από εδώ πάλι από τη μέση βγάζουμε αυτό και παίρνουμε το πρώτο. Κρατήστε όμως και το πηγαίνουμε από εκεί που το ανήκει. Από εκεί που ήρθε δηλαδή. Και μετά κάνουμε και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Ελπίζω να τα δείχνω κατανοητά. Λοιπόν, τώρα κάνουμε το ίδιο και από κάτω. Δηλαδή, συγγνώμη που είναι η κάμερα. Παίρνουμε έτσι, εδώ. Κρατάμε όμως να μην μας φύγει αυτό. Και το πάμε απέναντι. Το ίδιο κάνουμε. Λοιπόν, συνεχώς. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν. Και συνεχίζουμε και το πλέκουμε. Έλα, δεν είναι πώς είναι αυτό. Εντάξει. Το πετυχαίνω. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζουμε και το πλέκουμε. Ωραία.
Λοιπόν, και προχωράμε και εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα στην άλλη πλευρά. Κάνουμε πάλι το ίδιο πράγμα. Οπα, συγγνώμη που κουνήθηκε, αλλά καταλαβαίνετε. Εδώ το περνάμε πάλι. Αχ, έλα. Πες μου. Συγγνώμη. Ωραία. Το κάνουμε έτσι πάλι. Και το πάμε μέχρι τέρμα. Το μόνο δύσκολο από αυτό το πλέξιμο που θέλω να προσέξετε κιόλας είναι λίγο αυτό εδώ πέρα. Πώς το πλέξεις αυτό, γιατί πρέπει να πιάσεις ακριβώς αυτά. Άμα πιάσεις άλλο, άμα πιάσετε άλλα και δεν είναι αυτά, τότε μπορεί και να σας χαλάσει όλο το σχέδιο. Μόλις το βγάλετε και να πείτε τζάμπα κόπο έκανα. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε από εδώ πέρα, εδώ παίρνουμε αυτό, θα μου πέσει κιόλας, παίρνουμε αυτό εδώ, περνάμε ένα τέτοιο και το περνάμε μέσα από αυτά, για να με πάρα πολύ προσοχή, γιατί σε αυτό θέλει να προσέχετε πολύ, να μην ξεφύγει καθόλου η κλωστή, να μην πιάσετε κάποιο άλλο. Να τώρα οπωσδήποτε. Αχ, έλα, μη μου χαλάσεις. Εντάξει. Τέλεια. Λοιπόν, αλλά τα πιάνουμε όλα. Αυτό είναι κάποιο από τα δύσκολα, αλλά βλέπετε τώρα το πέτυχα. Να, το πέτυχα. Τώρα εγώ το πέτυχα. Εντάξει, κοιτάξτε τώρα όμως τι κάνει. Αυτό εδώ πέρα. Κοιτάξτε το κόλπο, παιδιά. Λοιπόν, αφού το περάσαμε, το τελευταίο το παίρνουμε και το βγάζουμε έξω. Και το άλλο το τραβάμε απλά. Απλά πράγματα. Το τραβάμε για να σταθεροποιηθεί κιόλας. Εντάξει, παιδιά. Έτσι. Τραβάμε. Δεν χρειάζεται και πολύ κόπο και μετά το βγάζουμε. Το βγάζουμε. Οπα. Εντάξει, το βγάλαμε. Λοιπόν, τραβάμε λίγο να ανοίξει έτσι. Τραβάμε και το α μας είναι έτοιμο. Τραβάμε λίγο για να είναι ίσο με τα άλλα έτσι. Πολύ ωραία. Και βλέπετε πως έγινε ένα ωραίο το α. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Άμα σας άρεσε κάντε like. Μην γράψετε κάτω από κάτω, γράψτε κάτι σχόλιο. Λοιπόν, γεια σας. Γεια.